θυμάσαι το Guitar Hero μου που ζούει. Όταν ο κολόγος θα ανακάλυψε την Αμερική, ο Τάκνας έβαλε στο NBA. Πού την είδες, παιδί μου? Κώστα, έλα, παιδί μου. Διονύση, έλα. Πάμε στο αρχαίο γυμνάσιο να κάνουμε λίγο μάθημα. Εγώ πάω Λύκειο. Είναι γυμναστήριο. Ευχαριστώ, Κωνσταντίνε, για την παρατήρηση. Τι είπε. Από εδώ θα πρέπει να πηγαίνουμε, αλλά σας λυπόμαστε. Όλο μαζί 11-8-88.